περισσότερες ώρες ίσως τύχες μειωμένης ορατότητας για να μειώνουν τη δυνατότητα εχθρικής παρατήρησης. Για λόγους επιδείξεως, το σημερινό άλμα δεν διεξάγεται το αφήσει. Το EH-90 διαθέτει επίσης τον απαραίτητο εξοπλισμό για πτήσεις σε αντίξωες καιρικές συνθήκες, όπως το προηγμένο αντιπαγωτικό του σύστημα. Το ελικόπτερο στελεχώνεται από τριμελές πλήρωμα και αναλόγως της αποστολής με επιπλέον χειριστές πολυβόλων. Και αυτή τη στιγμή βλέπετε τους αλεξιπτωτιστές να προσγειώνονται στο έδαφος. Το πιο θερμό σας χειροκρότημα. Πραγματικά εκπληκτική παιδιά, σας ευχαριστούμε πολύ. Καλή δύναμη πάντα. Στο βάθος θα παρακολουθήσετε τη διεξαγωγή επιχείρησης εκένωσης τραυματία από ομάδα Ανορθοδόξου Πολέμου του Τμήματος Ναυτικών Ειδικών Επιχειρήσεων στο πλαίσιο της Apex Flying Week. Παρακολουθείτε τακτική κίνηση ομάδας Ανορθοδόξου Πολέμου, η οποία έρχεται αντιμέτωπη με εχθρικό στοιχείο πολυβόλου με αποτέλεσμα τον τραυματισμό ενός από των μελών της. Με το πέρας της φροντίδας στο πεδίο της μάχης γίνεται εξασφάλιση της ζώνης προσγειώσεως από το στοιχείο JTAC, Joint Terminal Atlantic Controller, της ΖΙΤΑ μοίρας αμφίβων καταδρομών και η συνεχεία υποδοχή δικτάμενη μέσω ταχείας αεροδικοπηλής Κάσεβα. Με την άφηξη του ελικοπτέρου η ομάδα κινείται ταχαίως και γίνεται επιβίβαση του τραυματία και της ομάδος.
θα επιβιβάζεται και το ελικόπτερο θα ξεκινήσει να εκενώσει την περιοχή για ασφαλή χώρο.